Γιώργο, είδαμε σήμερα μια δροσιά με τρία πρόσωπα, μπορώ να πω εγώ. Μια δροσιά στο πρώτο ημίχρονο, άχρωμη και που δεν είχε μπει καλά στο παιχνίδι. Μπήκε πολύ καλύτερα στο δεύτερο και μετά την αποβολή έγινε ακόμα καλύτερη. Είναι έτσι ή κάνω λάθος? Η αλήθεια είναι ότι δεν αντιμετωπίσαμε καλά το σημερινό παιχνίδι. Θεωρώ ότι ήταν μια ίσως και η χειρότερη εμφάνιση που έχουμε κάνει. Είχαμε πολλά παιδιά σήμερα που δεν ήταν σε καλή μέρα. Μας έλειψε η διάθεση, δεν μπορέσαμε να βάλουμε ένταση στο παιχνίδι μας από την αρχή. Μπήκαμε πάρα πολύ νοθρά, αλλά πέρα από αυτό, μαζί με αυτό είχαμε και πολλά λάθη και στην αμυντική μας λειτουργία ήμασταν κακοί. Ακόμα και στο παιχνίδι, και στην οργάνωση του παιχνιδιού ασύνδετοι ήμασταν, δεν είχαμε κάτι το θετικό και δικαιολογημένα βρεθήκαμε έτσι πίσω στο σκορ. Στο δεύτερο δεν μπορώ να πω πάλι ότι ήμασταν όπως θα έπρεπε, προσπαθήσαμε λίγο, ήμασταν λίγο πιο προσεκτικοί και στο πνευματικό, έτσι μπορώ να πω, κομμάτι μπήκαμε λίγο καλύτερα και το βελτιώσαμε και αυτό προς το τέλος. Είχαμε λιγότερα λάθη, βέβαια παίζαμε με 10 παίκτες, το είχαμε κάνει, ήταν δύσκολο πλέον το παιχνίδι, αλλά αλήθεια είναι ότι με τέτοιες εμφανίσεις δεν πάμε πουθενά. Και το κακό είναι αυτό που με συναχωρεί, ότι προερχόμασταν από μια, παρόλο που ήταν ένα άτυχο αποτέλεσμα με τον Ταμιναϊκό, από μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Τώρα για να μην λέμε πολλά, σε γενικές γραμμές ήμασταν κακοί σε όλα τα κομμάτια του παιχνιδιού και δίκαια χάσαμε. Έχεις εντοπίσει που βρίσκεται αυτό το πρόβλημα, Γιώργο, της μετάλλαξης, θα το πω έτσι, διαφορετική σε ένα παιχνίδι από το άλλο? Είναι πολύ σημαντικό να μπορέσουμε να κρατάμε κάποια από τα πλέον εκτήματά μας που έχουμε και έχουμε παρουσιάσει μια πρόοδο και δεν μπορώ να πω από τη δουλειά των παιδιών και από την προσπάθειά τους, όχι στα παιχνιδιά, στις προπονήσεις. Δηλαδή έχουμε πολύ μεγάλη συμμετοχή, έχουμε πολύ διάθεση, καλό κλίμα, δουλεύουμε πάρα πολύ καλά. Γι' αυτό μπορώ να πω ότι με στεναχωρεί και εντάξει, κάποιες φορές με απογοητεύει αυτή η εικόνα, γιατί περιμένω πολύ περισσότερα πράγματα. Γιατί τα παιδιά έχουν δουλέψει και έχουμε αδικήσει τους εαυτούς μας κατά διαστήματα. Έχουμε και κάποιες αξιόλογες εμφανίσεις, αλλά θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όλοι και να βάλουμε καλά στο μυαλό μας και ότι είναι πολύ σημαντικό να κρατάμε κάθε φορά κάποια από τα πλεονεκτήματά μας και να μικραίνουμε τα μειονεκτήματά μας. Κάτι που δεν έγινε σήμερα, ας πούμε.